Γεια σε όλους, George είμαι για το myphone.gr και έχω μπροστά μου το GT Racer 2, κλειστό στο κουτί του. Είναι η συσκευή που θα κληρωθεί από το myphone.gr και το goodbye.gr για κάποιον από εσάς. Ο πιο τυχερός θα παραλάβει το συγκεκριμένο κομμάτι λίγες μέρες μετά την αρχή του χρόνου. Όπως βλέπετε είναι με τη ζελατίνα το κινητό και θα το ανοίξω για τους λόγους του hands-on. Προσεκτικά. Το κινητό είναι μια προσφορά της Cosmote για το myphone και για όλους εσάς. Ωραία, το κουτάκι του μικρό. Το GT Racer 2 ακολουθεί το πρόγονό του, ένα κινητό που παρά τα χαρακτηριστικά του, τα οποία δεν είναι και τόσο δυνατά, τα πήγε πολύ καλά στο κομμάτι των πωλήσεων, και αυτό φυσικά συμβαίνει διότι τα φτηνά κινητά προσελκύουν πάντα μεγάλη μερίδα του κοινού, κόσμο που δεν αγωνιά για τεράστιες επιδόσεις και άψογη λειτουργία, αλλά θέλει να κάνει τη δουλειά του με τρόπο καλύτερο από θα την έκανε με ένα απλό κινητό. Το συγκεκριμένο φοράει Android 2.2 και πάμε να το ανοίξουμε. Manual, πολυσέλιδο μάλιστα. Okay. Το κινητό και ένα. Okay. Την συσκευή. Ακουστικά, USB καλώδιο και αντάπτορας από USB σε πρίζα, μπαταρία. Θα κάνουμε και ένα γρήγορο hands-on συσκευή. Η μπαταρία, όπως βλέπετε, είναι στα 1100 mAh και αυτή είναι η συσκευή. Η κάμερα στο πίσω μέρος 3,2 MP, μπροστά δεν υπάρχει κάμερα, ζελατίνα και προσωπικά μου φαίνεται αρκετά ποιοτική η συσκευή. Το πλαστικό πίσω είναι αρκετά μαλακό, έως πολύ θα έλεγα. Κουμπάκια εδώ, από πάνω κλειδώνει. Να βάλουμε την μπαταρία. Να βρω και από πού ανοίγει. Από εδώ. Ωραία. Σταμάτησα το βίντεο για να διαβάσω αν χρειάζεται να φορτίσουμε την μπαταρία πριν το ανοίξουμε για πρώτη φορά, αλλά δεν υπάρχει κάποια τέτοια αναγκαιότητα, οπότε ανοίγουμε το κινητό. Να πω ότι το βιβλιαράκι είναι τόσο πολυσύλλογο γιατί είναι σε άπειρες γλώσσες, οπότε λογικό. Έχω κρατήσει τη ζελατίνα επίτηδες, αν δεν χρειαστεί, για να το παραλάβετε πραγματικά καινούριο. Okay. Περιμένουμε λίγο. Okay. Θυμίζουμε την ώρα.
Και αυτό είναι το κινητό. Λειτουργούν κανονικά τα πλήκτρα. Οπότε για να δούμε τις ρυθμίσεις. Android 2.2 φοράει. Okay. Μια χαρά πάει το κινητό, Μια χαρά το βλέπω. Πάμε εδώ στο μενού. Η απόκριση δεν είναι αστραπιαία, αλλά για ένα κινητό που κοστίζει περίπου 120 ευρώ στην ελληνική αγορά είναι νομίζω άψογη. Τα κουμπάκια εδώ είναι πάρα πολύ ωραία. Σε κάποιους μάλιστα θα αρέσει το γεγονός ότι υπάρχει πλήκτρο κλείσει και απόρριψης και πλήκτρο αναζήτησης. Μια χαρά, η οθόνη είναι αρκετά όμορφη, φωτεινή και από γωνία φαίνεται ξεκάθαρα τα πάντα και από γωνία φαίνεται μια χαρά, δεν αλλοιώνεται η εικόνα ούτε τα χρώματα. Να δοκιμάσω να πιάνει το Wi-Fi. Πιάνει από ό,τι φαίνεται. Το σήμα είναι λίγο χαμηλό, αλλά είναι λογικό γιατί το router είναι μακριά. Δύσκολο. Δεν πιάνει, αλλά και το γεγονός ότι εμφάνισε σήμα είναι ικανοποιητικό γιατί η απόσταση είναι πολύ μεγάλη από το router. Ωραία. Συλλογή. Widget. Αυτό που μου αρέσει είναι το ότι φοράει ουσιαστικά ένα ξεκάθαρο Android χωρίς διαφοροποίηση ιδιαίτερη στο γραφικό περιβάλλον. Εδώ πέρα έχει αλλάξει το μενού, αλλά αυτό είναι προς το καλύτερο. Μπορούμε να αλλάξουμε και τη σειρά σέρνοντας δεξιά αριστερά. Πάμε πίσω. Ωραία τα widgetάκια. Να δοκιμάσουμε και κάποιο live wallpaper, αν υπάρχει συσκευή. Μάλλον δεν υπάρχει. Ναι, από ό,τι βλέπω τα έχει βγάλει από τη συσκευή η ZTE. Επαφές. Δεν έχουμε προσθέσει λογαριασμό. Πάντως μια χαρά είναι το κινητό. Πίσω η καμερούλα εδώ παίρνει ακουστικά, USB. Για τα λεφτά του νομίζω ότι είναι εξαιρετικό. Τα πλήκτρα αντιδρούν άμεσα και αν δεν έχετε κάποια έτσι τεράστια ανάγκη για να έχετε ένα πολύ δυνατό κινητό και ψάχνετε κάτι σε smartphone οικονομικό, νομίζω ότι είναι μια χαρά η συσκευή. Ωραία. Ανοίξουμε λίγο την κάμερα. Να πω ότι το κινητό έχει μνήμη RAM 512 MB, να πάρει κάρτες microSD, οπότε δεν θα έχετε κάποιο πρόβλημα με την χωρητικότητα. Φωτεινή οθόνη όπως βλέπετε, εδώ είναι στο πιο χαμηλό σημείο. Ωραία. Νομίζω δεν έχουμε κάτι άλλο να δούμε. Να βγάλω μια φωτογραφία να δούμε περίπου πώς φαίνεται.
και κουνήθηκε λίγο, εντάξει, μια χαρά. Αυτό είναι το GT Racer 2, το οποίο θα έχετε την τύχη ένας από εσάς να το κερδίσει στην κλήρωση που θα πραγματοποιηθεί λίγες μέρες μετά την αρχή του νέου έτους. Μέχρι 12 του στις 12 η ώρα το βράδυ μπορείτε να δηλώνετε συμμετοχή και στο myphone.gr και στο goodbye.gr και ένας από εσάς θα κερδίσει το GT Racer 2 και τα υπόλοιπα δώρα μας. Καλή σας τύχη και καλή χρονιά.